Ελλάδα Καθαρή. Σας καλωσορίζω στο 6ο Μαθητικό Περιβαλλοντικό Συνέδριο. Κάθε χρόνο το πρόγραμμα της Ελλάδα Καθαρή περιλαμβάνει λίστες εκδηλώσεων με σκοπό την περιβαλλοντική εκπαίδευση. Μία από τις σημαντικότερες εκδηλώσεις είναι το ετήσιο Περιβαλλοντικό Μαθητικό Συνέδριο. Θα ήθελα να ευχαριστήσω πρώτα απ' όλα την Ελλάδα Καθαρή, τον πρόεδρό της και την αντιπρόεδρό της, για την πρόσκληση που μου έκαναν να παρουσιάσω πάρα πολύ σύντομα σε εσάς το πρόγραμμα TIME, βλέποντας ότι η παγκόσμια κατανάλωση ενέργειας μοιράζεται κατά 50% στα κτίρια και το υπόλοιπο 50% αφορά τις μεταφορές και τη βιομηχανία. Κτίρια λοιπόν κατασκευασμένα από φυσικά υλικά, κτίρια που έχουν μικρή ή αμεληταία επίπτωση στη φύση και στους φυσικούς πόρους. Να αντιμετωπίσουμε ανεξάρτητα και αντικειμενικά τα περιβαλλοντικά ζητήματα. Να σεβαστούμε τα πιστεύω όμως και τις απόψεις των άλλων. Αναμένουμε λοιπόν με τεράστιο ενδιαφέρον να αναπτύξετε τις ιδέες σας για όλα τα σχετικά με την έννοια του αεροποριακού σχολείου. Θα πούμε για την καθαριότητα της Ελλάδας και κάποιους τρόπους για να γίνει πιο καθαρή. Θα πω για την ανακύκλωση του χαρτιού και της μπαταρίας. Θα βγάλουμε ένα λόγο για το περιβάλλον στα παραμύθια του Hans Christian Andersen. Θεωρώ ότι το περιβάλλον είναι το άλλο μισό μας, όπως θεωρούσε και ο Hans Christian Andersen. Παρουσιάζουμε για τη βιοκλιματική και πώς αυτό μπορεί να βοηθήσει τα σχολεία μας έτσι ώστε να δημιουργηθούν τέτοια κτίρια ώστε να είναι φιλικά προς το περιβάλλον. Έχουμε αρχίσει εδώ και 3 χρονιές να προσπαθήσουμε να κάνουμε τη γειτονιά μας πιο πράσινη. Η στόχη του προγράμματος είναι καταρχήν να διερευνήσει μεθοδολογικές βάσεις για την αειφορικότητα στα κτίρια, καθώς και να παράγει δράσεις περιβαλλοντικής ευαισθητοποίησης και συμμετοχής της κοινότητας στον αειφορικό σχεδιασμό. Κάθε προσπάθεια που κάνετε, τη στηρίζουμε και πρώτα απ' όλα τη χαιρόμαστε. Πιστεύουμε ότι σίγουρα μέσα από αυτό το συνέδριο θα ακουστούν απόψεις που αφορούν το περιβάλλον και θα βοηθήσουν στους στόχους τους επόμενους που έχουμε βάλει όλοι εμείς για το ίδιο το περιβάλλον. Εγώ εύχομαι τις προτάσεις της δικές σας, οι οποίες είναι επικοδομητικές σίγουρα, πρωτοπόρες και με μία σκέψη στο μέλλον, γιατί εμείς φεύγουμε εσείς στο μέλλον μας, να μας βοηθήσετε εμάς και να βοηθήσουμε εμείς εσάς. Ένας από τους βασικότερους λόγους για τη δημιουργία των αειφορικών κτηρίων και κατ' επέκταση σχολείων από τη δεκαετία του 1970 και μετά υπήρξε ριζική αλλαγή στην αντιμετώπιση διαχείρισης της ενέργειας. Παραπάνω σχεδιαστική προσέγγιση οδηγεί τόσο σε βραχυπρόθεσμη όσο και σε μακροπρόθεσμη εξοικονόμηση ενέργειας. Κατά τη διάρκεια ενός προγράμματος, οι μαθητές θα πρέπει να μπορούν να παρατηρούν χρησιμοποιώντας όλες τις αισθήσεις τους, να συλλέγουν πληροφορίες υλικά σε ένα χώρο, να καταγράφουν κρατώντας σημειώσεις. Η ικανοποίησή μας είναι απέραντη, τόσο όταν βλέπουμε την απήχηση που έχουν οι εργασίες μας στον κόσμο και στους μαθητές μας, όσο και όταν κάνοντας έναν υπολογισμό συνειδητοποιούμε ότι αποκομίζουμε τεράστια ωφέλη. Την εμπειρία που διαθέτει η ομάδα Εκπαιδευτικής Εκπαίδευσης Καθαρή Ελλάδα, το οποίο σας καλωσορίζω, είμαι σίγουρος ότι αυτό το συνέδριο θα έχει
πολύ μεγάλη επιτυχία. Εσείς τα παιδιά έχετε την ευκαιρία μέσα από αυτή την εκδήλωση να εκφράσετε τις απόψεις σας, τις ιδέες σας, τις αντιρρήσεις σας. Υπάρχει πολύ τσιμέντο στα σχολεία γενικά στην πόλη του Ηρακλείου να δημιουργήσουμε κάποια πάρκα ώστε έτσι να υπάρχει κάποιο πράσινο. Το σχολείο δεν είναι μονάχα γνώση, αλλά είναι ένας χώρος που εμείς τα παιδιά πρέπει να αναπτύξουμε τις αισθητικές μας και πνευματικές μας ικανότητες. Από τα πράγματα που πάμε για να τα πετάξουμε, σκεφτόμαστε τι μπορούμε να τα κάνουμε και τα αξιοποιούμε. Φτιάχνουμε αυτά τα πράγματα για να μπορέσουμε μετά ή να τα στολίσουμε ή να τα αξιοποιήσουμε. Προσπαθούμε να κάνουμε τα παιδιά να ευαισθητοποιηθούν ώστε να έχουν ένα καθαρό σχολικό περιβάλλον. Λοιπόν, εμείς ασχοληθήκαμε με την αειφορία στην τέχνη και ανακυκλώσαμε κάποια υλικά και χρησιμοποίησαμε και υλικά της φύσης όπως κοχύλια, φύλλα. Είναι ανακυκλώσιμα υλικά. Το χαρτί είναι από εφημερίδα. Ο σκοπός μας ήταν να δείξουμε ότι μπορούμε υλικά που έχουν χρησιμοποιηθεί να τα ανακυκλώσουμε και να τα ξαναχρησιμοποιήσουμε.